Είτε αγαπάς, είτε μισείς, είτε απλά διαφορείς για τα προϊόντα της Apple, είσαι σχεδόν υποχρεωμένος να αποδεχτείς ότι θα τα βλέπεις παντού, μιας και καλός ή κακός βρίσκονται πράγματι παντού. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το iPhone 6 Plus. Ίσως το πιο πολύ συζητημένο smartphone της αγοράς, τόσο για καλούς όσο και για τους όχι και τους πιο κολακευτικούς λόγους. Δεν χρειάζεται νομίζω να σας υπενθυμίσω το Bandicate. Στα χέρια μου έχω την Silver έκδοση των 16GB, ωστόσο έρχεται και σε Gold ή Space Gray αποχρώσεις, καθώς και σε 64 και 128GB εκδόσεις. Αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι η συσκευασία, της οποίας η minimal αισθητική αυτή τη φορά το παράκανε, μιας και εκτός από ένα λογότυπο iPhone στο πλάι, όλα τα υπόλοιπα είναι λευκά. Το πακετάρισμα, όπως συνηθίζεται από την Apple, είναι υποδειγματικό και εντός του κουτιού, πέρα από το τηλέφωνο, υπάρχει ο γνωστός φάκελος, ο οποίος περιέχει την καρφίτσα για την Nano SIM, manuals και 2 αυτοκόλλητα με το λογότυπο της εταιρείας, το μετασχηματιστή ρεύματος και τα γνωστά και πολύ ποιοτικά κατά την άποψή μου ακουστικά που λειτουργούν και ως hands-free. Περνάω στο τηλέφωνο. Η Plus έκδοση του iPhone 6 χαρακτηρίζεται κυρίως από το μεγάλο μέγεθός της. Η Apple, ξεχνώντας τις δηλώσεις που έκανε πριν λίγα χρόνια για τα μεγάλα τηλέφωνα και τους αντίχειρες, μπαίνει κανονικά στην αγορά των phablets, μιας και η οθόνη του Plus φτάνει τις 5,5 ίντσες. Πριν μιλήσω για το σχεδιασμό, θα ήθελα να σταθώ στο μέγεθός του, αφού τα 158,1 χιλιοστά στο ύψος και τα 77,8 χιλιοστά στο πλάτος συνθέτουν ένα αισθητά μεγαλύτερο τηλέφωνο από αυτό που έχουμε συνηθίσει από τις συσκευές με παρόμοιες οθόνες. Αυτό οφείλεται κυρίως στα μεγάλα bezels γύρω από την οθόνη. Από την άλλη, έχουμε μια εξαιρετικά λεπτή συσκευή με μόλις 7,1 χιλιοστά στο πάχος. Βέβαια, αυτό είναι κάτι το οποίο η Apple το πλήρωσε, τουλάχιστον σε επικοινωνιακό επίπεδο, αφού όλοι είδαμε τα βίντεο που απεικόνιζαν το Plus να λυγίζει. Η ίδια ισχυρίζεται ότι το ποσοστό των συσκευών που τις επιστράφηκαν λόγω λυγίσματος είναι μηδαμινό, ωστόσο, αν ήμουν κάτοχος του Plus, θα το σκεφτόμουν και δεύτερη φορά αν ήθελα να το βάλω στην τσέπη εφαρμοστού παντελονιού όσο κάθομαι. Σχεδιαστικά τώρα, εγώ είμαι διχασμένος. Αφενός έχουμε πολύ καλής ποιότητας υλικά, με το αλουμίνιο σε όλο το περίγραμμα και το πίσω μέρος να χαρίζει μια στιβαρή κατασκευή και γενικά ένα πολύ premium αποτέλεσμα. Αφετέρου, υπάρχουν μερικές λεπτομέρειες που εμένα δεν μου γεμίζουν και τόσο το μάτι, όπως είναι οι παράξενες και άσχημες γραμμές που ενώνουν τα πίσω μέρη. Επιπλέον, δεν θα έλεγα πως είμαι και ο μεγαλύτερος θαυμαστής των πολλών καμπυλών στα τηλέφωνα, οι οποίες είναι παρούσες σε όλη τη συσκευή, ακόμη και εκεί που τελειώνει το μπροστά γυαλί. Γενικά, αν και κομψό, ποιοτικό και premium, το νέο design δεν μου αρέσει όσο αυτό των iPhone 5 και 5S. Για την ιστορία, να αναφέρω πως το βάρος του φτάνει τα 172 γραμμάρια. Η διάταξη των πλήκτρων και των διαφόρων μερών είναι παρόμοια με τα προηγούμενα iPhone, ωστόσο θα πρέπει να σταθώ σε δύο σημεία. Πρώτον, στο γεγονός ότι για πρώτη φορά σε iPhone το power button βρίσκεται στο δεξί μέρος, και δεύτερον, στο ηχείο, το οποίο αν και όχι στέρεο με εντυπωσίασε με τις επιδόσεις του, μιας και παράγει έναν πολύ δυνατό, μπασάτο και καθαρό ήχο. Επίσης, δεν ξέρω αν θα πρέπει να αγχώνεται κάποιος που ο φακός της κάμερας προεξέχει λιγάκι στο πίσω μέρος. Υπάρχει βέβαια ένα μεταλλικό δαχτυλίδι που το προστατεύει, αλλά εγώ δεν θα το άφηνα χωριστήκη και πολύ άνετα σε μια σκληρή επιφάνεια. Και πάμε τώρα στα τεχνικά χαρακτηριστικά. Τα αναφέρω εντάχει, θα τα αναλύσω μετά. Το iPhone 6 Plus έρχεται με τον Α8 επεξεργαστή, ο οποίος είναι 64-bit αρχιτεκτονικής, αποτελείται από 2 πυρήνες και χρονίζεται στα 1,4 GHz. Επιπλέον υπάρχει και ένας δευτερεύον επεξεργαστής, ο M8, ο οποίος ελέγχει το γυροσκόπιο, το νέο βαρόμετρο και τέτοιου είδους λειτουργίες. Στα γραφικά υπεύθυνος είναι ένας ισχυρός τετραπύρινος PowerVR GX 6450. Η μνήμη RAM του συστήματος φτάνει το 1GB, ενώ ο διαθέσιμος χώρος αποθήκευσης φτάνει τα 16GB στην έκδοση που δοκίμασα εγώ, από τα οποία ελεύθερα για το χρήστη μένουν τα 11GB. Η οθόνη τεχνολογίας Retina έχει ανάλυση Full HD, στην οποία χαρίζονται 401 ppi στην πυκνότητα των pixels. Η μπαταρία σε ρεύμα έχει χωρητικότητα 2915 mAh. Και εδώ πρέπει να τονίσω πως από τη μία τη βρήκα αισθητά καλύτερη από αυτήν του iPhone 5S, μιας και κρατάει πλέον μια ολόκληρη ημέρα, από την άλλη για να φορτίζει πλήρως χρειάζεται περισσότερες από 3,5 ώρες. Τέλος, υποστηρίζεται μια μεγάλη γκάμα από 3G και 4G LTE δίκτυα κινητής τηλεφωνίας. Τα τεχνικά χαρακτηριστικά κατά γενική ομολογία δεν εντυπωσιάζουν, ειδικά για μια τόσο high-end συσκευή όπως το iPhone 6 Plus. Αν κάποιος όμως προσπεράσει και ας μου επιτραπεί η έκφραση καταπιεί τα νούμερα των specs, θα συνειδητοποιήσει ότι έχουμε να κάνουμε με ένα ικανότατο και πολύ γρήγορο τηλέφωνο. Θα πρέπει επίσης να αντιληφθούμε ότι το 1GB στο iOS είναι αρκετό και ίσο όσο τα 2 ή 3GB στις άλλες συσκευές. Και όσο και να ήθελα να αποδείξω ότι κάτι τέτοιο δεν ισχύει, η συσκευή δεν μου έδωσε το πάτημα αφού έκανε τα πάντα ταχύτατα. Από την άλλη, τα παιχνίδια, ακόμη και τα πιο απαιτητικά, τα έτρεχε με χαρακτηριστική ευκολία, ενώ και στο multitasking τα πηγαίνει περίφημα. Βέβαια, υπάρχει και ο αντίποδα σε όλο αυτό που λέει ότι εφόσον τα τεχνικά χαρακτηριστικά είναι χαμηλά, δεν υπάρχει και λόγος η συσκευή να είναι τόσο ακριβή. Τέλος πάντων, η οθόνη τώρα. Την βρήκα όπως περίμενα. Πανέμορφη. Όντας κάτοχος της 2K οθόνης του από Find 7, η Retina Display του Plus δεν έχει σε τίποτα να ζηλέψει στην ευκρίνεια, ενώ από πλευράς χρωμάτων, επίπεδου μαύρου και λευκού, καθώς και γωνιών θέασης, η οθόνη της Apple είναι πολύ εντυπωσιακή.
Ο fingerprint sensor που προετεμφανίστηκε στο iPhone 5S έρχεται ελαφρώς βελτιωμένος, αλλά το ίδιο ανούσιος κατά την άποψή μου. Το μεγάλο μου πρόβλημα, πέραν από την τιμολογιακή πολιτική της Apple και αυτό που θα με εμπόδιζε από το να επενδύσω πλέον σε smartphone της εταιρείας, είναι το λειτουργικό. Το iOS 8 έχει κάνει μερικά τίμια βήματα, ενώ έχει δεχτεί μερικές καλοδεχούμενες προσθήκες και βελτιώσεις. Συνεχίζει όμως να με κάνει να νιώθω εγκλωβισμένος και ανήμπορος στο να κάνω πράγματα ή να το φέρω στα μέτρα μου, όπως κάνει τέλεια εδώ και χρόνια το Android. Σαφέστατα και οι επιλογές που δίνονται μέσω του πλουσιότερου online καταστήματος της βιομηχανίας, του App Store, είναι πολλές και μπορούν να καλύψουν σε μεγάλο βαθμό τις ανάγκες ακόμη και των απαιτητικών. Αλλά όπως και να το κάνουμε, το iOS είναι ένα κλειστό και αυστηρό λειτουργικό και εγώ με τις αυστηρότητες δεν τα πάω και πολύ καλά, μιας και σε κάτι που αγόρασα και πλέον μου ανήκει, θα ήθελα να έχω μια σχετική ελευθερία. Όσον αφορά τις αποκλειστικές λειτουργίες του Plus, η πιο αξιοσημείωτη είναι αυτή του Landscape Mode που επιτρέπει την περιστροφή της οθόνης ακόμη και στο home screen, όπως δηλαδή συμβαίνει και στα iPad. Το πιο αξιοζήλευτο πράγμα στο iPhone 6 Plus είναι η κάμερα. Μπορεί να μην υφίστανται 4K αναλύσεις και πολλά MP στην ανάλυση, μιας και έχουμε μόλις 8 MP στην κύρια και 1,2 MP στη δευτερεύουσα κάμερα, οι ειικανότητες της συσκευής σε φωτογραφίες και βίντεο είναι πολύ εντυπωσιακές. Optical Image Stabilization, εκπληκτικό HDR, 60 frames στα 1080p μέχρι και 240 frames σε 720p βίντεο, time-lapse λειτουργία, ταχύτατο autofocus, dual LED flash για καλύτερη απόδοση στις σκοτεινές λήψεις και όλα αυτά με 2,2 aperture. Δείτε τα samples και βγάλτε μόνοι σας τα συμπεράσματά σας. Το iPhone 6 Plus κυκλοφορεί στην ελληνική αγορά με προτινόμενη τιμή λιανικής στα 859 ευρώ, δηλαδή με ένα καπέλο της τάξης των 60 ευρώ σε σχέση με τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Ακόμη και χωρίς καπέλο όμως θεωρώ την τιμή της συσκευής εξωφρενική, ειδικότερα όταν κοιτάω τα τεχνικά χαρακτηριστικά και δεν βλέπω κάτι που να τη δικαιολογεί. Με μια πιο ήπια κοστολόγηση θεωρώ πως το iPhone δεν θα είχαν αυτή την πολύ κακή φήμη. Από την άλλη, ίσως και αυτό να είναι που τα κάνει τόσο σημαντικά, γιατί ως γνωστόν το ό,τι πληρώνεις παίρνεις για πολλούς συνεχίζει να είναι κανόνας στις αγορές τους. Βέβαια, εγώ έχω εντελώς διαφορετική άποψη πάνω στο ζήτημα, αλλά δεν είναι επί του παρόντος. Αυτά για την ώρα, τα λέμε στο unboxholics.com.